Τους χαμένους τους τρώει για πρωινό. Πρωινό. Ίσως έπρεπε να φάω πρωινό. Ένα πρωινό θα μου έκανε καλό. Όχι, συγκεντρώσου. Ταχύτητα. Είμαι γρηγορότερος από τον άνεμο. Ταχύτερος από την αστραπή. Είμαι κεραυνός. Κεραυνέ, είσαι έτοιμος? Ναι. Ο κεραυνός είναι έτοιμος. Είμαι ο Μπομπ Κάτλας και μαζί μου έχω τον καλό μου φίλο Ντάριν Καλοτάξιδο. Βρισκόμαστε στα μισά μιας ημέρας που μπορεί να αποδειχθεί ιστορική για τους αγώνες. Οφθητείες, το λαδιό μου έχει πέσει στο κατακόρυφο. Αν συνεχίσουν έτσι τα πράγματα, μπορεί να χρειαστεί να με πάρουν σηκωτόποδο. Έχεις απόλυτο δίκιο, Ντάριν. Τρία αυτοκίνητα βρίσκονται στην κορυφή της βαθμολογίας της σεζόν και κατευθύνονται για τον τελικό αγώνα της περίοδου. Και ο νικητής αυτής της κούρσας, Ντάριν, θα κερδίσει το πρωτάθλημα της περίοδου και το κύπελο πίστων. Θα κερδίσει άρα και ο Άρχοντας μια ακόμη νίκη πριν βγει στη σύνταξη. Ήταν το φαβορί της Δινόκο εδώ και χρόνια. Θα τους χαρίσει άρα για ένα τελευταίο κύπελο πίστων. Και όπως πάντα έχουμε στη δεύτερη θέση τον Chick Hicks. Σε ολόκληρη την καριέρα του κυνηγά αυτόν τον προφυλακτήρα. Αυτή τη στιγμή πως είναι η χρονιά του, όπου η ευκαιρία του να ξεφύγει από τη σκιά του Άρχοντα. Το τελευταίο που περίμενε όμως ήταν... Ο κεραυνός με πουλί! Δεν νομίζω να το περίμενε κανένας αυτό. Αυτός ο καταπληκτικός πρωτάρης ήταν άγνωστος στην αρχή της σεζόν. Τώρα πια τον γνωρίζουν όλοι. Θα είναι άρα και ο μοναδικός πρωτάρης που πρέπει να το κύπελο πίστων και τη χορηγία της Δινόκο. Ο τρίλος, ο δεύτερος και ο πρωτάρης. Τρία αυτοκίνητα, ένας πρωταθλητής.
γίνονται στα πιτ, ο Μακουίν παραπαίνει και συνεχίζει την πίστα. Δεν θα πρέπει να είσαι προπονητή, μπορώ να αγωνιστώ. Είδατε τώρα παιδιά, ο Μακουίν τα κατάφερε. Δεν μπήκε τα πιτ. Ο Μακουίν αρνείται να μπει στα πιτ. Ο Πρωτάρης μόλις απέληξε το πλήρωμά του. Ο τρίτο πλήρωμα της σεζόν. Ναι, πως το αρέσει να δουλεύει μόνος του. Φαίνεται πως ο Σικ καθυστέρησε στα πιτ. Ναι, μετά από μια τέτοια στάση έχει πολύ χρόνο να καλύψει. Ετοιμαστείτε παιδιά, ξεκινάμε από το σημείο διακοπής. Όχι, άσυχα, δεν δίνει. Χρειάζεται να ηλίθιε. Ο Μακουίν χρειάζεται τον οφάσιμα και κάποια σήμερα. Έχεις δίκιο. Δεν θα αλλάξει λάστιχα. Θα έλεγα πως κερδίζει λίγο χρόνο διακινδυνεύοντας τη νίκη. Δείχνει να πετυχαίνει πάντως. Σίγουρα γνωρίζει κάτι που δεν ξέρουμε εμείς. Αυτό το ψάρι. Αποβαίνει ένα από τον γύρω και ο κερατός Μακουίν έχει άλλο στο μάτι. Έχει τη νίκη στο κεφάκι, άρχισαν τα όργανα. Νίκο, θα στέψουμε καινούριο πρωταθλητή. Καράς και με άκη σύρχομαι. Όχι, έφτιαξε να λάβει. Δεν είναι τελευταία σώση, κοιτάμε και να πω. Ανώστε! Ο Μακουίν είναι γαβελάστικο, ο Μακουίν είναι γαβελάστικο. Δεν το πιστεύω αυτό που βλέπω εδώ. Ο κεραυνός μας που είναι απέχει 30 μέτρα από εκεί. Ο Άρχοντας και ο Γκίνγκ παίρνουν την τέταρτη στροφή. Είναι πολύ κοντά για να κουμπένω, είναι πολύ κοντά για να κουμπένω. Όχι, θα σημαίνει ότι είναι μαγικός. Αυτό είναι αυτό το τερματισμό, θα υπάρχει όλη η κατηγορία των αγώνων. Και ακούμε δεν ξέρουμε το κοινωνικό. Όχι κάμερες, φύγετε από εδώ! Βρισκόμαστε στη γραμμή της νίκης περιμένοντας αποτελέσματα. Μακουίν στο ότι δεν άλλαξε λάστιχα εξέριξε το κίνδυνο. Εμένα μου λέει. Μετάνιωσες που δεν είχες πλήρωμα στον αγώνα. Κοίτα κόρη, ένας αγώνας είναι πολλά περισσότερα από μια νίκη. Αν κέρδιζα με διαφορά ενός ολόκληρου γύρου, έτσι θα έχει κανένα ενδιαφέρον. Ήθελα να δώσω λίγη συγκίνηση, καταλαβαίνεις. Αν μετάνιωσα που δεν έχω αρχικό πληρώματος, όχι καθόλου. Προτιμώ να είμαι ανεξάρτητος. Καλά. Είδαμε έναν αισιόδοξο κεραυνό Μακουίν. Μαζί σου ζωντανά από τη γραμμή της νίκης είναι η Και στο πλάνο. Ω, Τσακ, μα τι κάνεις, δεν πατήσεις την κάμερα. Όλοι θέλουν να δουν τον κεραυνό. Έλα, κάνε πέρα. Κοίτα, πάμε παιδιά. Αου, παιδιά, που πάτε. Αρετούμαστε κύριε ανεξάρτητε. Εντάξει, φύγετε σιγά. Πού θα ξαναβρω άρα και άλλους ικανούς να που βάλουν κάψιμα. Καλή γεια, Τσακ. Εντάξει μωρό, τι πεις. Μακουίν, σοβαρά, ομολογώ ότι ήταν καταπληκτικός ο αγώνας. Εξαρτίας μου! Καλώς ήρθες στη χρονιά του Τσικ Μικρέ, το κυπελοπίστων, είναι δικό μου φίλε, δικό μου. Παιδιά, τι λες θα μου πάει το μπλέζι στην όκο, το μπλέζι στην όκο! Τον ίδιο σου, μπροστή. Ό,τι πεις. Μπροστή, τι εννοεί μπροστή. Δεν ξέρεις, αφού η μπροστή πάντα έρχεται μετά τον κεραυνό. Πιν! Ποιος όπως θα ήξερε ότι είναι αποκαλεί μπροστή. Ήξερα τον κεραυνό του Μακουίν. Το Μακουίν,